Καταρχάς να συγχαρώ τους διοργανωτές και όλους τους φορείς για αυτό το συνέδριο, το τριήμερο που παρακολουθούμε. Εκπροσωπώ την εταιρεία Hypersys, η οποία δραστηριοποιείται στο ίντερνετ εδώ και 7-8 χρόνια. Τα τελευταία 2 κάναμε μια στροφή. Ακολουθήσαμε το δρόμο του μεταξιού, δηλαδή τι σημαίνει ίντερνετ στην Κίνα και πώς μπορούμε σαν Έλληνες παραγωγοί, σαν Έλληνες επιχειρηματίες, σαν Έλληνες επενδυτές, πώς μπορούμε να φτάσουμε εκεί. Τα προβλήματα τεράστια. Να ξεκινάμε από τη γλώσσα που είναι σχεδόν αξεπέραστο. Ένα πολύ βασικό πρόβλημα είναι η κουλτούρα η κινέζικη. Είναι τελείως διαφορετική με την ευρωπαϊκή. Ό,τι γνωρίζουμε το πώς λειτουργεί το ίντερνετ στην Ευρώπη και στην Αμερική δεν έχει καμία σχέση με την Ασία και ειδικότερα με την Κίνα. Αν δούμε μια τυπική κινέζικη ιστοσελίδα θα μας φανεί, θα δακρύσουν τα μάτια μας κυριολεκτικά, ότι είναι μπουχτισμένη. Το αντίστοιχο και αντίστροφο συμβαίνει με τους Κινέζους όταν βλέπουν ευρωπαϊκό περιεχόμενο, όταν βλέπουν ευρωπαϊκές ιστοσελίδες. Τι πρέπει να κάνω λοιπόν σαν Έλληνας, ώστε να προσεγγίσω τους Κινέζους αγοραστές. Αυτό που καταφέραμε εμείς είναι αφενός με να κατακτήσουμε την τεχνογνωσία, δηλαδή τι σημαίνει κατασκευάζω ιστοσελίδες στα κινέζικα, τι σημαίνει προωθώ την ιστοσελίδα μου, παύλα την επιχείρησή μου στην Κίνα σε Κινέζους επισκέπτες και δυνητικούς πελάτες. Πώς προωθούμε στα κοινωνικά δίκτυα τα κινέζικα που δεν έχουν καμία σχέση με τα δυτικά. Δεν υπάρχει Facebook, δεν υπάρχει Twitter, δεν υπάρχει LinkedIn, δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα στην Κίνα. Υπάρχουν αντίστοιχα κινέζικα εξειδικευμένα. Και μετά από αυτά τα 2 χρόνια λοιπόν είμαστε στη θέση πλέον να προσφέρουμε και το κάνουμε ήδη σε Έλληνες επιχειρηματίες και ελληνικές επιχειρήσεις. Μπορούμε να προσφέρουμε λοιπόν από το να κατασκευάζουμε μια ιστοσελίδα στα κινέζικα, την εταιρική του παρουσία, ή ακόμα και ένα e-shop, οτιδήποτε, να την προωθήσουμε στα κινέζικα κοινωνικά δίκτυα και ακόμη και να ολοκληρώσουμε μια επιτυχημένη συναλλαγή, μια επιτυχημένη εμπορική πράξη. Οι Κινέζοι έχουν τη δυνατότητα ότι αν έχετε μια ιστοσελίδα, αν έχετε μια επιχείρηση στην Ελλάδα, δεν θα λάβετε ποτέ παραγγελία μέσω email από την Κίνα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν δουλεύει το email στην Κίνα. Είμαι λίγο απόλυτος και λίγο αποτρεπτικός, αλλά αυτό συμβαίνει. Οι Κινέζοι, ίσως λόγω κουλτούρας, έχουν την τάση να μιλούν online, να κάνουν chat, πάρα πολύ chat. Να κλείνουν δουλειές εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ μέσω ενός απλού προγράμματος ανταλλαγής μηνυμάτων. Το οποίο είναι τρομακτικό, αν το σκεφτείτε. Μπορούμε να σας βοηθήσουμε και σε αυτό το πράγμα. Βέβαια, υπάρχει το εμπόδιο της διαφοράς ώρας. Ένας Κινέζος θέλει να μου δώσει μια παραγγελία online, αλλά είναι 3 η ώρα τα χαράματα στην Ελλάδα. Πώς το κάνω αυτό? Και δεν ξέρω και κινέζικα. Έχουμε συνεργάτες στην Κίνα, οι οποίοι δουλεύουν για εμάς, για εσάς κατ' επέκταση. Διεκπεραιώνουν τις παραγγελίες των Κινέζων πελατών, επισκεπτών της ιστοσελίδας και τις προωθούν σε εσάς. Ένα επίσης πολύ βασικό πρέπει να ξέρει ο Έλληνας επιχειρηματίας που δεν είναι δραστηριοποιηθεί στην Κίνα είναι ότι οι Κινέζοι έχουν μια μανία με τις κινητές συσκευές. Αν εμείς σαν Έλληνες και σαν Ευρώπη έχουμε ένα μεγάλο πάθος για να σερφάρουμε στο ίντερνετ μέσω των κινητών, οι Κινέζοι το έχουν στον υπερθετικό βαθμό. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι αν καταφέρουμε και φέρουμε 10 επισκέπτες Κινέζους στην ιστοσελίδα μας, οι 8 θα είναι μόνο από κινητή συσκευή. Ο ένατος θα είναι και από κινητό και από υπολογιστή και ένας μόνο επισκέπτης από τους 10 θα μπει μέσω του υπολογιστή του. Οπότε η ιστοσελίδα μας θα πρέπει να είναι στοχευμένη κατά πλήστο να παίζει άψογα στις κινητές συσκευές και κατά δεύτερο λόγο στον υπολογιστή μας. Μπορούμε να σας βοηθήσουμε στο θέμα του branding. Είναι διαφορετική κουλτούρα, διαφορετικός πολιτισμός, τα βλέπουν όλα για μας ανάποδα, γι' αυτό σωστά. Υπάρχουν εταιρείες πολυεθνικές, π.χ. η Estée Lauder, που έχει διαφοροποιήσει ακόμα και το λογότυπό της. Γιατί δεν συμβαδίζει με την αισθητική άποψη των Κινέζων. Μπορώ να σας βοηθήσω σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, ακόμα και οι χρωματισμοί, το πιο απλό πράγμα που θα πρέπει να δούμε σε μια ιστοσελίδα στο σχεδιασμό της, πώς την σχεδιάζουμε αισθητικά για να ανταποκρίνεται στην Κίνα. Υπάρχουν συνδυασμοί χρωμάτων οι οποίοι είναι απεχθείς στους Κινέζους. Θα πρέπει να το δούμε αυτό το πράγμα. Δεν μπορούμε να έχουμε την απέτηση με τις ευρωπαϊκές μας
την ευρωπαϊκή μας πορεία που έχουμε σε αντιλήψεις να προσεγγίσουμε ένα διαφορετικό λαό. Θα πρέπει λοιπόν να προσαρμοστούμε. Η Hypersys μπορεί πραγματικά να μας βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Ψάχνουμε ειλικρινά να βρούμε κάποιους συνεργάτες Έλληνες που να κάνουν το ίδιο πράγμα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι αντίστοιχο. Υπάρχουν σποραδικές, μάλλον όχι σποραδικές, υπάρχουν μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού στην Ευρώπη εταιρείες που έχουν κάνει focus σε αυτό το κομμάτι. Πώς προσεγγίζω την Ασία, την Κίνα, που είναι το μέλλον κατά πολλούς και κατά εμένα, αλλά πώς θα κάνω κτήμα αυτή την κουλτούρα, την κινέζικη, να γίνω μέλος αυτής της κουλτούρας. Δεν μπορώ να προσεγγίσω λοιπόν την Κίνα έχοντας στο μυαλό μου την Ευρώπη. Δεν πρόκειται να κάνω, να το πω λαϊκά, σεφτές πωλήσεις. Αυτά. Ήδη έχουμε αρκετές ιστοσελίδες ενεργές στον κλάδο του τουρισμού, στον κλάδο των προϊόντων, στον κλάδο του real estate, που έχουν απτά αποτελέσματα και μπορούμε να το συζητήσουμε οποιαδήποτε στιγμή θέλετε. Βρισκόμαστε στο περίπτωρο Α19. Σας ευχαριστώ. Αν έχετε κάποια ερώτηση. Έχουμε. Κύριε Ζάχο, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Για την